Εδώ ανοίγει το 10-1 και το action φτάνει σε μένα στο big blind. Λες και πες μου στη GG Live είναι ρε φίλε, τώρα βγάζεις πρόσωπο, μπορεί να φτάσει. Νέα μέρα και νέο τουρνουά εδώ στην Πράγα που σήμερα έχει πολύ ζεστή. Πολύ όμορφα χρώματα εδώ. Η άνοιξη έχει αρχίσει. Πράγμα έχει 2K Bounty τουρνουά Hyper Turbo, το οποίο θα τελειώσει σε μία μέρα. Τέλειο. Σε 12 ώρες από τώρα θα έχω βραχιολάκι. Μόλις έκατσα, το τραπέζι μου είναι φανταστικό. Πραγματικά καλό. Τα παιδιά παίζουν παράξενα. Bounty τουρνουά, επενθυμίζω, κάθε παίχτη που βγάζω παίρνω από 1.000 ευρώ. Πρώτο ενδιαφέρον χέρι, ανοίγει ο cut-off, mini race. Και εμείς από το small με 9 κάνουμε 3 bets στις 2.700 μάρκες. Μας καλύπτει και παίζουμε κάπου στα 70 big blinds effective. Ο αντίπαλος σκέφτεται λίγο και κάνει 4 bets στις 5.500 μάρκες. Και ήδη βρίσκομαι σε μια αβολή κατάσταση, διότι δεν πιστεύω ότι η πλειοψηφία των αντιπάλων που δεν είναι επαγγελματίες μπορούν να βρουν τέτοια 4-bet bluff συχνά, οπότε πιο πολύ μου μυρίζει ότι έχει value hand. Όπως και να έχει, κάνω call, δεν κάναμε 3-bet για να φολντάρουμε. Το flop έρχεται βάλε 4. Οκ, check. Ο αντίπαλος συνεχίζει με 25% περίπου pot. Call και βλέπουμε. Το turn είναι 9, μαγεία, check και ο αντίπαλος σε περίπου πότε 18.500 βαράει 6.800. Εδώ το σκέφτηκα λίγο, αλλά επειδή δεν έχω και πολλά, δεν έχω καν 2 φορές το bet του, ο αντίπαλος φαίνεται ότι είναι committed, ακόμα και με ένα ace king θα μπορούσε να με κολλάρει εδώ. Οπότε απλά τα βάζω όλα για να πάρω το value τώρα εδώ στο turn. Σκέφτεται λίγο και μας κολλάρει και δείχνει 19 off. Ωραίος ο φίλος. Τι να κάνεις, ναι, οκ. Στο επόμενο χέρι ακριβώς, ο παίχτης που με διπλασίασε πηγαίνει all in για ελάχιστα blinds. Ο cut-off επίσης πηγαίνει all in. Πολύ καλό σενάριο για μένα, αλλά δυστυχώς δεν σηκώνω κάτι αξιόλογο για να τα βάλω. Λοιπόν, καλούτσι και αρχή, double χωρίς bounty, τα πήρε όλα αυστριακό στα bounties, ok. Και νέο τραπεζάκι, μάλλον νέοι παίκτες. Ο Άλκης στη θέση 1, Έλληνας. Και ο Δημήτρης, γνωστός, έκανε και ένα μεγάλο σκορ πρόσφατα. Για κάποια ώρα δεν έπαιξα κάποιο χέρι, ώσπου βρίσκομαι under the gun, 700, με ρίγα 6 της κούπας. Κάνω limp, διότι το big blind έχει 8 big blinds. Ο Χάιτζα κάνει call, στο κάτω ο Δημήτρης κάνει call. Το small blind που μας καλύπτει όλους κάνει raise 8 big blinds στις 4.800 μάρκες. Το big blind κάνει call all in στις 4.600 μάρκες. Εδώ έχω ένα εύκολο call. Ο Χάιτζα κάνει call και ο Δημήτρης κάνει call. Το action όμως έρχεται στο small blind, ο οποίος ανακοινώνει all in. Αγόρι μου. Φυσικά δεν μπορεί να κάνει all in εδώ, διότι το μεγαλύτερο race το έχει κάνει ο ίδιος, 4.800 μάρκες. Ακόμα και αν ο big blind είχε κάπου στις 6.500 μάρκες, πάλι δεν θα μπορούσε να κάνει all in, θα μπορούσε να κάνει μόνο call. Πάμε στο flop, το οποίο είναι βαλέ 8, 2 κούπες, καλό για μας. Bet το small blind σε 6.000 μάρκες, εύκολο call εμείς. Το hijack πηγαίνει all in. Ο Δημήτρης πάει πάσο, ο small blind πηγαίνει επίσης all in. Και τα βάζω κι εγώ, καλύπτοντας το hijack, παρακαλώντας να μην έχει κάποιος ace high flush draw ή full house. No hearts, guys! Τέλειο σενάριο για μας. Oh no! Φυσικά δεν θα μπορούσα να αντισταθώ σε ένα re-entry με 30 big blinds στο όριο για να υπάρχει κέρδος. Εντάξει, και τραπεζάκι, καλύπτω 2 νομίζω. Στο button, με ρίγαντα του Βασουνιού, το low jack έχει κάνει limp και μας καλύπτει. Με 23 big blinds αποφάσισα να κάνω call, διότι καλύπτω το small blind και το big blind και ουσιαστικά περιμένω και παρακαλάω να πάρω lean ώστε να μπει και ο low jack για το bounty και να τα βάλω κι εγώ σαν τρίτος. Μου αρέσει αυτό το σενάριο. Δεν θα συμβεί όμως, διότι το big blind κάνει check και πάμε 3-way
Σε αυτό το flop, οι δύο αντίπαλοι μου κάνουν check και κάνω check back. Τέρνει ένα διάρρη, το big blind κάνει check, ο low jack βαράει 2 τρίτα, μόνο call εμείς εδώ, ο big blind πηγαίνει all in και τρίβω τα χεράκια μου, ο low jack φορτάρει, snap call εμείς και έχει 3-4 του σπαθιού, είναι drawing dead. Μπαουντάκι, άντε να πάρουμε και τίποτα λεφτά πίσω. Ακριβώς το επόμενο χέρι πηγαίνω all in από το cut-off με 20 big blinds effective stuff στο button και κάπου στα 10 με 15 στο big blind. Standard play, ο button μας κολλάρει με φτάρια, δυστυχώς το χάνουμε. Ξανά short stack και βρίσκομαι στο small blind με περίπου 8 blinds. Εύκολο all in. Φλιπάρουμε. Λες και παίζουμε στη GG Live είναι ρε φίλε, την ώρα βγάζει draws μπορεί να χάσει. Ισχύει, αλλά έβγαλα... Και εγώ νόμιζα εδώ το full house. Το είδαμε, αλλά στο vlog πάλι του δίνει outs ρε φίλε, απίστευτο. Ξανά all in, από under the gun, για περίπου 8 blinds. Το big blind μας κολλάρει και είμαστε πάλι at risk. Good game. Και Mike Sledge στο τουρνουά μας, κάτι που είναι καταστροφικό για το EV. Το τραπεζάκι με 10 blinds έχω μπει. Δεν καλύπτω κάποιον για να πάρω bounty. Πρέπει να το σπινάρω. Στο κάτω, ο chip leader του τραπεζιού ανοίγει. Έπαιζε όλα τα χέρια, κυνηγούσε τα bounties. Και εγώ στο button αποφάσισα να τα βάλω με 17 suited, 6,5 blinds. Λίγο loose θα έλεγα. Good game. Thank you. Busted και το τρίτο bullet. Εντάξει, πέταξα 2.200 ευρώ. Μπήκα στο τραπέζι με 25k starting stack και όλοι οι αντιπάλοι είχαν πάνω από 100k. Έπρεπε να διπλασιάσω live 2 φορές για να καλύπτω κάποιον. Οκ, το έκανα για το gold bracelet της πρώτης θέσης, για σας και για μένα, διασκεδάσω λίγο. Μετά πέρασα 5 υπέροχες ώρες με τους φίλους μου τους Κυπραίους. Υπέροχη συζήτηση για ιστορίες, για σχολές πόκερ, για στρατηγικές, τα πάντα. Και τώρα είναι 11 ώρα το βράδυ, κατευθύνομαι στο διαμέρισμά μου, όπου και θα κοιμηθώ νωρίς σήμερα, γιατί αύριο έχουμε main event, το σημαντικότερο τουρνουά του festival. Main event σήμερα και έχω αργήσει ήδη και τρέχω προς το poker room. Και ο μπροστινός μου ποκεράς κάνει το ίδιο. Φύγαμε απάνω του. Εντάξει, καλά νέα. Η ώρα για να μπει στο poker room είναι αυτή. 100 μέτρα. Οπότε λογικά εντάξει θα καθυστερήσουν την έναρξη της Day 2. Μια χαρά. Εδώ είμαστε Day 2, το τραπεζάκι μου, θα σας το δείξω. Ένας πάρα πολύ καλός παίχτης. Μπαράκ Wishbrod, παίχταρας. Μάγος του poker. Εδώ είμαστε λοιπόν με Ace King από τον button. Έχει ανοίξει ο low jack. Ο cut-off κόλλαρε, εύκολο squeeze στις 26.000 μάρκες. Το small blind πηγαίνει all in με λιγότερες μάρκες. Οι άλλοι δύο αντίπαλοι φολτάρουν. Φλιπάρουμε. Καλή αρχή. Επόμενο ενδιαφέρον χέρι, άσο τα off από το hijack και σε open to low jack κάνω 3bet. Εδώ να πω ότι του είχα κάνει και ένα cold 4bet ακριβώς το προηγούμενο χέρι. Πάλι μας ο dama off και πήγε πάσο εκνευρισμένος. Είναι ένας Βραζιλιάνος παίχτης ο οποίος δεν έχει live αποτελέσματα. Νεαρός είναι, οπότε υπέθεσα ότι παίζει online και μέχρι τότε παίζει καλά. Ο αντίπαλος κολλάρει. Το flop έρχεται 17-7 με δύο μπαστούνια και έχουμε τον άσο μπαστούνι ο οποίος είναι κλειδί κάρτα. Check και μικρό sizing εδώ και μεσαίο είναι μια χαρά. Πάω με το μικρό 25%. Ο αντίπαλος μας κάνει call. Τέρνει 4 μπαστούνι. Ο αντίπαλος τσεκάρει. Μεσαίο sizing εδώ έως 2 τρίτα. Αποφασίζω να βαρέσω 55%. Καταλαβαίνω ότι ο αντίπαλος νιώθει άβολα και μας κολλάρει. Το river ένα οχτάρι, ο αντίπαλος τσεκάρει πάλι και παίζουμε με 1,3 SPR. Εδώ σκέφτηκα ότι θέλω να βαρέσω δύο sizings, ένα all-in
και ένα 70%. Σίγουρα θα μπλοφάρω αυτό hand. Αποφασίζω να βαρέσω 70%. Ο αντίπαλος σκέφτεται για λίγο, μας κάνει call, δείχνουμε το φίλο μας και μας δείχνει άσοριγα off, χωρίς μπαστούνι. Εντάξει, αν δεν μπόρεσα να τον κάνω να φολτάρει αυτό hand, τότε τι θα φολτάρε, μάλλον τίποτα στο river, το οποίο κάνει καταστροφική την μπλόφα μου. Οπότε εδώ γενικά θα μ' άρεσε να δω να βαράω sizing all in, να το ασκήσω την απόλυτη πίεση ή πολύ απλά να πάρω άλλο line στο χέρι, μιας και ο αντίπαλος δεν φάνηκε να είναι καλός παίχτης και το κατάλαβα μετέπειτα αυτό. It is what it is. Συνεχίζουμε. Όντας short stack και αφού μεγάλωσαν τα blind, ανοίγει ο low jack στις 7.000 μάρκες και έχω κάπου στις 73.000 μάρκες. Αποφασίζω να πάω απευθείας all in. Ο αντίπαλος κολλάρει. Classic flip. Good game. Thank you. Busted. Αλλά το late resolution είναι ανοιχτό, οπότε υπάρχει άλλη μια ευκαιρία με max late reg. Μια χαρά. Πήγα στο δωμάτιο να ράξω μια ωρίτσα και τώρα κατευθύνομαι στο poker room. Είναι τουρναδάρα. Τα blind levels στην day 2 έχουν γίνει 90 λεπτά. Πολύ καλό deep. Εδώ είμαστε λοιπόν στο max late reg, στο τραπεζάκι μου. Αρκετά ok. Ο φίλος μου στη θέση 5, Ρουμάνος. Καλός. Και το poker room. Έγινε χαμός με το max late reg. Περιμένα μισή ώρα. Γράφηκαν κάπου 70 άτομα. Και τα TV table από εδώ. Τελευταίο μπουλεπιάτομα λοιπόν. Έχει ανοίξει ο άντερ δεν κάνει συν 1. Mini race. Και βρισκόμαστε στο big blind με τεσσαράκια. All in. Για 12 big blinds. Ο αντίπαλος σκέφτεται λίγο και κολλάρει. Με βάλε 10 του καρού. Pure flip. Good game. Εδώ είμαι λοιπόν στο 1600 Monster Stack. Το παιζάκι αρκετά καλό, πολύ soft γενικά. Περισσότεροι παίζουν το main event και εδώ παίζουν αρκετά σκαμπανεβάσματα στο stack. Και έχοντας mini short με περίπου μισό starting stack, έχει γίνει ένα open και ένα 3bet. Εύκολο lean με king off. Ο αντίπαλος έχει άσους. Και είμαστε εκτός. Re-entry και μας βάζουν στο big blind. Οκ, kein problem. Big blind λοιπόν, με 7-5 off, ανοίγει under the gun, mini race. Ο small blind κολλάρει και εγώ έχω 20 big blinds και κάνω call. Flop, 7-7-5, ναι, καλά βλέπετε. Τσεκάρει ο small, check φυσικά εμείς. Τσεκάρει και ο big blind, το τέρνει ένας ρίγας και βγάζει δεύτερο flash draw. Ο small blind ξανακάνει check. Πάλι check εγώ. Εδώ μπορούσα να κάνω και ένα bet. Αλλά οκ, το ρίγας γενικά είναι καλή κάρτα για τον under the gun. Οπότε τον αφήνουμε να την κάνει represent. Και αυτό κάνει βαρώντας ένα μικρό sizing. Ο small blind κάνει call και εδώ έχω απόφαση. Θα έλεγα ότι πρέπει να ξεκινήσω να βάλω μάρκες μέσα στο pot και να πάρω και εγώ τον έλεγχο του χεριού. Δεν θα ήθελα να κάνω call, να σκάσει ένα άκυρο river ή οτιδήποτε river τέλος πάντων και να πάει check στο river. Όχι, θα ήταν καταστροφικό. Οπότε κάνω ένα μικρό race, ουσιαστικά κάνω represent το πεντάρι. Έχω και bluffs να το υποστηρίξω, φυσικά έχει δύο flash draws, κάτω έχει straight draws. Μικρό ρεϊζάκι, τους στέλνουμε μέσα. Απλά πράγματα. Κολλάρουν και οι δύο. Μια χαρά. Χτίσαμε το pot που θέλουμε. Το river ένα οχτάρικαρο. Το small blind τσεκάρει. Εύκολο lean. Δεν ξέρω τι θα με πληρώσει και πώς. Πρέπει να βάλω τις μάρκες μέσα διότι έχω full house. Ο under δεν κάνει πάει πάσο, αλλά το small blind με κολλάρει. Με βάλε 4 του καρού. Το οποίο φλάδερα από το small. Οκ, καλό late reg. Επόμενο ενδιαφέρον χέρι, βρίσκομαι under 10-1 με οχταράκια και ανοίγω mini race. Ο cutoff μου κάνει 3bet, 3EP. Το action έρχεται σε μένα. Παίζουμε 50 big blinds effective.
και έχω ένα εύκολο call. Το flop είναι καλό, αλλά αφού κάνω check και ο αντίπαλος μου βαράει μισό pot, ήδη νιώθω άβολα. Θα κάνω φυσικά όμως ένα call. Το turn είναι 7 και κάνω πάλι check και τώρα ο αντίπαλος μου βαράει ένα μεγάλο bet. Σχεδόν 75% του pot και δεν έχω πολλές μάρκες από πίσω. Μου βαράει 60, έχω κάπως 130 από πίσω. Δείχνει πολύ δυνατό αυτό sizing. Ο αντίπαλος ο οποίος παίζει mid-low stakes, Ρουμάνος είναι, τον οποίο δεν γνωρίζω. Τους περισσότερους Ρουμάνους τους γνωρίζω, αλλά αυτόν όχι. Τον πίστεψα και δεν νομίζω ότι μπορεί να βρει πάρα πολλά bluffs εκεί, ειδικά με τέτοιο sizings. Οπότε κάνω fold. Τα respects μου αν μπλόφαρα εκεί. Εδώ ανοίγει το 10-1 και το action φτάνει σε μένα στο big blind, όπου με 13 big blinds έχω ρίγα βαλέ της κούπας. Εδώ προτιμώ να κάνω call με αυτό το φύλλο και να πάω lean με κάποια χειρότερα φύλλα, όπως βαλέ 10 και ντάμα 10 suited. Και ο λόγος είναι ότι θα τον κάνουμε να φολτάρει hands που μας έχουν dominated, ενώ με το ρίγα βαλέ suited θέλουμε να κρατήσουμε hands που έχουμε εμείς dominated, σαν το ντάμα βαλέ, βαλέ 10, βαλέ 8-4 με 2 μπαστούνια, πολύ καλό flop. Τσεκάρουμε, ο αντίπαλος βαράει ένα μικρό size και εδώ έχουμε ένα εύκολο check raise. Ο αντίπαλος κάνει call. Το turn είναι ένας άσος μπαστούνι, μια από τις χειρότερες κάρτες στο deck, και έχοντας μισό SPR περίπου κάνω check και ο αντίπαλος μας βάζει γρήγορα all in. Πολύ δύσκολο spot. Εδώ ο αντίπαλος ουσιαστικά κάνει represent κάποιο άσο X, σαν άσο ντάμα, άσο 10, άσο ρίγα, ίσως ριγάδες ντάμες που δεν τα βάλε στο flop. Τώρα σαν μπλόφες μπορεί να έχει κάποιο ντάμα 10, ίσως 19, ρίγα ντάμα με μπαστούνι, δεν είναι πολλά τα bluffs που μπορεί να έχει. Πήρα πολύ χρόνο για το τι θα κάνω, σχεδόν 2 λεπτά, και επειδή τον είδα και λίγο κουμπωμένο τον αντίπαλο, αποφάσισα να πατήσω call και μας δείχνει εξαράκια χωρίς μπαστούνι, τέλειο σενάριο. Blank το river και διπλασιάζουμε. Πολύ σημαντικό pot. Άλλη μια μέρα, τέλος εδώ στην Πράγα. Μπάστετε εγώ 20 άτομα πριν το bubble. All in με άσο 3 του καρού από hijack, με κολλάρι ο cut-off με άσο dama suited, 10 blinds είχα και εκτός, αλλά εδώ η Άσορος ο φίλος μου, day 2 με... Καταφέραμε να κάνουμε day 2, παιδιά, με 13 blind, έχουμε 145.000. Εντάξει, ελπίδα υπάρχει, μια χαρά. Υπάρχει, βαρέσαμε 4 bullet, τα καταφέραμε όμως, Εγώ αυτό έχει 2, σημασία. it is what it is. Νέα μέρα και νέο τουρνουά σήμερα, το οποίο έχει concept Euro versus ο υπόλοιπος κόσμος. Στην Day 1 παίζουν οι Ευρωπαίοι ξεχωριστά με τον υπόλοιπο κόσμο και ενώνονται στην Day 2. Turbo τουρνουά, $2.750 buy-in. Μια χαρά. Εδώ είμαστε, παιδιά, στο Rounder Cup τουρνουά με τους Ευρωπαίους στο τραπέζι. Δυσκολούτσικο είναι, γενικά οι Ευρωπαίοι είναι δύσκολοι παίχτες. Θέση 7 ένας γνωστός Κύπριος παίχτης και πολύ επιτυχημένος, ο Γιώργος. Εδώ είμαστε λοιπόν. Ο Γιώργος ανοίγει under the gun στις 2.200 μάρκες και βρίσκομαι στο hijack με άσο ντάμα off και 23 big blinds. Κάνω call. Στο cut-off ένας αλεξιπτωτιστής κάνει call επίσης και οι τρεις μας θα δούμε ένα flop ντάμα βάλε 9 rainbow. Check ο Γιώργος, check εγώ, check ο cut-off. Τέρνει μια ντάμα μπαστούνι. Check πάλι ο Γιώργος. Bet εγώ, μεσαίο size, fold το cut-off, call ο Γιώργος. Το river ένα 10 μπαστούνι, η χειρότερη δυνατή κάρτα στο deck. Κάνει το φίλο μας άχρηστο σχεδόν. Ο Γιώργος σκέφτεται για λίγο και κάνει bet, 40% του pot, 7k και εγώ έχω από πίσω κάπου στα 16k. Δεν μπορώ να βρω πολλά bluffs που μπορεί να έχει εδώ, ίσως κάποιο άσο 10, ένα 19 suited. Και έχοντας πολύ καλύτερα χέρια στο range μου, full houses, κέντα, χρώματα, αποφασίζω να το φολτάρω. Μας δείχνει ασορίκα του μπαστούνιου, της πίκας, nice hand share. Έχοντας mini short, σηκώνω άσους από το low jack και πηγαίνω all in. Ο hijack πηγαίνει επίσης all in. Και ο Γιώργος στο big blind μας κολλάρει. Ιδανικό σενάριο και τεπλασιασμός. Παρατήρησα ότι ο dealer έκανε ένα λάθος στο μέτρημα των μαρκών του Γιώργου και με πλήρωσε λιγότερο. Αντί για 6.400,
5.400. Κάτι το οποίο το κατάλαβα και τότε, αλλά ένα χέρι μετά και δεν ήθελα να φωνάξω τώρα τον director για να δούμε κάμερες ή οτιδήποτε. Οκ. Φυσικά δεν φταίει ο Γιώργος αυτό. Είναι πετιότητα του dealer. Πάντα να είστε προσεκτικοί και να μετράτε και οι ίδιοι τις μάρκες που σας πληρώνουν οι αντίπαλοι. Συμβαίνουν συχνά λάθη. Και τώρα βρίσκομαι under the gun με 7 ανοίγω mini race, 2.000 μάρκες. Ο αλεξιδοτιστής μας κολλάρει και πάμε heads up. 8-8-5 rainbow. Σύμπεται ένα τρίτο. Μπορούσα να βαρύσω και περισσότερα εδώ σαν exploit. Να πάρω value από το hand μου γιατί το range του είναι πολύ loose. Κάνει call. Το turn ένα δεκάρι. Check εδώ και μας βαράει 30% του pot. Εύκολο call. Το river είναι ένα blank. Check. Και ο αντίπαλος κάνει check back. Και μας δείχνει 17 off. Οκ, mister. Δικό σας το pot. Άλλο ένα ενδιαφέρον χέρι. Ο Lowjack κάνει limp στις 1200 μάρκες. Ο Γιώργος από το cut-off κάνει call. Ο Button, ένας άπειρος παίκτης θα έλεγα, ο οποίος έπαιζε σφιχτά, κάνει all-in 24 big blinds για 28.000 μάρκες. Και εγώ στο small blind με 8 έχω 11 big blinds. Δύσκολο spot. Τα βάζει άραγε ποτέ ο Button με 7 ή 6 εκεί. Θα μπορούσε. Αρκετά overcuts επίσης. Αποφασίζω να τα βάλω. Το big blind σκέφτεται λίγο κολλάρι και αυτός για 20 big blinds. Ο big blind μας δείχνει ρίγαντα μα suited. Πολύ loose. Και ο Button έχει ρίγαντα μα off. Τέλειο σενάριο για μας. Αλλά η τράπουλα δεν είναι μαζί μας. Good game. Δεν πειράζει. Re-entry. Στο πρώτο χέρι ανοίγει ο Lowjack. Βρισκόμαστε στο hijack με άσο βαλέ off. Εύκολο lean για 12 big blinds. Ο big blind σκέφτεται λίγο και πηγαίνει ο lean. Έχει άσους. Και χαιρετάμε. GG. 2 μπουλετσάκλα αυτός. Το θετικό είναι ότι θα έχω όλη την υπόλοιπη μέρα ελεύθερη και είναι 5,5 ώρα το απόγευμα. Σήμερα έχει ματσάκια Champions League. Περιμένω πώς και πώς να δω Bayern Real. Ματσάρα θα είναι στον Bernabeu, άρα Real Bayern. Με φιλαράκια μου θα το δω, θα πάμε σε κάνα sports bar. Και αύριο ξεκινάει το μεγάλο tour, 20k buy-in.